Παραβά τα πιστός εσύ στη ρικιά ρε μαλάκα τα πινά. Μαλάκα το έπιπλο. Παραβά, εδώ πέρα δεν είναι καλή, μαλάκα δεν είχα. Κάτω, δεν είχα λίγο. Άμα έβαλες παραβά. Σαν το Σουζούκι το φτιάξαμε. Μαλάκα έπιανε, δεν το είδες στο BMW. Το είδες. Σου είπαμε μαζί να το είδα. Μισό να περάσω. Περνάει. Έλα Μιτσάρα. Ja, ik heb vanmorgen nog aan de wand gevraagd, rond tegen 3000. Vanmorgen. Guys, please make one lane for the cars.